Δηλαδή από εδώ Ναι. ξεκινά η λειτουργία όλων των βρεφονιπιακών 18, είναι τον αριθμό. Ναι. 18 βρεφονιπιακών σταθμών όλου του Δήμου. Εδώ είναι το κέντρο δηλαδή. Είναι το κέντρο εδώ. Δηλαδή μένουμε τώρα με 700-800 παιδιά, Ναι. λίγο στον αέρα, χωρίς τα στοιχεία τους, χωρίς... Τι ακριβώς έγινε, να πάρουμε τα Να πράγματα. μπορούμε να δουλέψουμε από τη Δευτέρα. Να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Έσπασαν λοιπόν τη μία πόρτα, μπήκαν Πρέπει μέσα. να έγινε χθες βράδυ, από ό,τι φανταζόμαστε. Πρέπει να ήταν και λίγο οργανωμένο για μένα, δηλαδή, γιατί βλέπουμε διάφορους τύπους εδώ που πηγαίνουν, έρχονται κάθε μέρα και τελευταία είχαμε δει και κάποιους ανθρώπους περίεργους. Ναι. Ας περιπτώσει, πού να φανταστούμε. Και εμείς, γιατί είμαστε πάρα πολύ καιρό τώρα εδώ. Ναι. Φαίνεται επομένως χθες βράδυ ότι καταφέρανε να μπουν από μία πόρτα, σπάσανε τα ξύλα, εν πάση περιπτώσει, της πόρτας που μπορώ να πω ήταν καινούργια, δεν ήταν παλιές πόρτες αυτές. Ναι. Και μπήκαν μέσα και μας πήρανε 5 υπολογιστές. Ναι. Και όλα τα αρχεία βέβαια, μας αναστάτωσαν τον κόσμο. Όταν λέτε όλα τα αρχεία, φακέλους. Όχι, τα αρχεία μας ήταν ηλεκτρονικά. Ναι, ηλεκτρονικά. Υπολογιστές. Ηλεκτρονικά αρχεία, δεν νομίζω λοιπόν. ότι λείπουν φάκελοι. Αλλά ήταν αναστατωμένο, δηλαδή πέταξαν τα πράγματα όλα κάτω, τα φάξ, μας κατέστρεψαν τις εγκαταστάσεις που τις κάναμε με κόπο. Και νομίζω ότι δεν ξέρω και τι απολαβή είχαν από 5 παλιά κομπιούτερ και να μας κάνουν τέτοια καταστροφή. Ναι. Λείπουν και σφραγίδες, κυρία Κρεμαστίνου, και τι σημαίνει αυτό? Λείπουν δυστυχώς και 2 σφραγίδες της διευθύντριας, της κυρίας Τίνα Σαρούκου και του Δήμου Ρόδου. Έχουμε και τη στρογγυλή σφραγίδα τη δική μας. Αυτό τι κινδύνους και αυτά εγκυμονεί? προς το παρόν δεν τα έχουμε βρει. Εγκυμονεί κινδύνους, γιατί δεν ξέρουμε αν θα τα πουλήσουν αυτά ή αν θα τα χρησιμοποιήσει κάποιος με τον τρόπο τον παράνομο που συνήθως κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Τι να σας πω κι εγώ, δεν ξέρω. Ειδοποιήθηκε η αστυνομία, κυρία Κρεμαστίνου? Ναι, έχει ειδοποιηθεί, παίρνουν αποτυπώματα τώρα, είναι η σήμανση εδώ. Οι άνθρωποι ήρθαν αμέσως προς τιμήν τους. Μας ειδοποίησαν. Άρα για ποιος τους ειδοποίησε δεν ξέρω όμως εκείνους. Ναι. Θα μας πει η αστυνομία, θα σας πει τώρα. Ενημερωθήκατε σήμερα από την αστυνομία? Ναι, τώρα πριν από μία ώρα ενημερωθήκαμε. Μάλιστα. Με ενημέρωσε η διευθύντρια, η κυρία Σαρούκου, και ήρθαν αμέσως όλοι οι τμηματάρχες εδώ για να δουν και οι υπάλληλοι, για να δουν τι λείπει από τα πράγματά τους. Μάλιστα. Τώρα για τη λειτουργία των παιδικών... Τώρα είμαστε λίγο ανάστατοι και στενοχωρημένοι και καταλαβαίνετε. Με τη λειτουργία των παιδικών σταθμών αυτό θα επηρεάσει αρνητικά? Κοιτάτε να δείτε, εντάξει, εδώ είναι γραφεία, δεν θα επηρεάσει τη λειτουργία αυτή καθ' αυτή, αλλά αν χρειάζονται ένα έγγραφο, αν χρειαστεί κάτι να γίνει, ασφαλώς και θα επηρεάσει, έτσι δεν είναι? Άμα υπάρχει μια τέτοια μεγάλη κλοπή όπως έγινε εδώ, και εγώ θα κάνω και έκκληση σε αυτούς που ήρθαν εδώ. Είναι παλιά κομπιούτερ, δεν έχουν σχεδόν καμία έτσι μεγάλη αξία. Έχουν αξία μόνο αυτά που έχουν μέσα και έχουν αξία μόνο για μας, όχι για αυτούς. Δεν θα κάνουν το προσχολικό των παιδιών τα αρχεία, τα ονόματα των παιδιών και διάφορα, εν πάση περιπτώσει, προγράμματα που είχαν τα κορίτσια εδώ μέσα. Άρα καλό θα είναι, αν θέλουν και αν θέλουν να μας διευκολύνουν, γιατί εντάξει και αυτοί οι άνθρωποι είναι και θα έχουν και παιδιά και θα έχουν και ανήψια και ξέρω εγώ, να τα αφήσουν κάπου, να τα αφήσουν άθικτα, να μην τα χαλάσουν. Δεν έχουν καμία αξία για αυτούς. Άδικα μπήκαν και άδικα τα πήραν. Δηλαδή τώρα πάρουν 100 και 200 ευρώ, είναι αυτό σωστό για να κάνουν μια κλοπή? Δεν ξέρω πια τι να πω. Ευχαριστώ πολύ.